πολλά τα έτη σας, να είναι όλων σας και ευλογημένα από το Θεό. Ο Ιερός Χρυσόστομος λέγει ότι για να είναι ευχάριστο το νέο έτος, εμείς οι άνθρωποι πρέπει ευχαρίστως να επιτελούμε, να εφαρμόζουμε στη ζωή μας τον νόμο του Θεού. Να έχουμε αγώνα για αρετές. Και βάση όλων των αρετών, όπως γνωρίζουμε πολύ καλά όλοι οι χριστιανοί, τουλάχιστον θεωρητικά το γνωρίζουμε, είναι η ταπείνωση. Το θηρίο, ο εγωισμός, πάντα το λέμε, το έλεγαν οι Άγιοι Γέροντες, που κρύβεται μέσα μας, τα χαλάει όλα. Και τη σχέση μας πρώτα και κύρια με το Θεό, με το διπλανό μας, ακόμα και με την κτήση όλη. Εμείς με εμπιστοσύνη, απόλυτη εμπιστοσύνη, στην αγάπη του Θεού, στην πρόνοιά Του και εξητούντες το έλεος Του, θα πορευόμεθα χωρίς φόβους, χωρίς άγχους, χωρίς άγχος, χωρίς αγωνίες. Και όταν σαν άνθρωποι αδύναμοι όντες δεν τα καταφέρνουμε, τότε έρχεται η ειλικρινής μετάνοια. Με τη μετάνοια γινόμαστε και πάλι τέκνα Θεού. Και το ευχόμεθα σε όλους σας. Αμήν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς.